Θέλω να κάνεις ταινία αυτό το βιβλίο. Ποιες λίρες? Ρε, προσπάθησε να θυμηθείς το παλιό το μοναστήρι. Είσαι πόντιο, Μας είδανε. Α, αυτές τις λίρες. Αυτές. Και ποιος θα χρηματοδοτήσει αυτή την υπερπόντια παραγωγή, η Παναγία Σουμελά ή ο Δημήτρης ο Μελισσανίδης? Δεν έχω έμπνευση, αγόρι μου, και πάρε τον πούλο. Και οι δυο σας. Αλλά εκείνο που μου αρέσει εσένα και το θαυμάζω πολύ σε σένα είναι που εκπατάς σαν πάπια. Σκάσε! Αμάν! Δεν είναι κομπλιμά, βρε, αλήθεια σε λέω. Καλώς της, καλώς της. Μας ξεφωνίζει αυτή. Καλώς της. Ένα σωρό λάμδα έχει, όπως ο Λούτσος. Αγία Ηγουμένη, ποιος να είναι τέτοια ώρα? Το ΣΔΟΕ. Πώς με έκανες έτσι, ρε? Εσύ να δεις πώς με έκανες. Την ευλογία σου, πάτερ. Τι ευλογία μου, ρε κοπρίτες! Πήγα στο Island για το αποχαιρετιστήριο πάρτι μιας ζωής που αφήνω για πάντα πίσω. Τα χάντα μακητρός μαζί με το ψάρ, τι δεν κεφτάς. Ακούς? Πάμε στη δική μου την εκκλησία να διαβάσω ένα τρισάγιο για πάρτι σου. Αλλά πάρε και καμιά σκοτάρια, θα μου χαλάσουνε. 2 μέρες και 2 νύχτες εδώ μέσα, ούτε λέπη δεν βρήκαμε. Τι λέπει, ρε? Κεφαλόπουλα ψάχναμε. Δεν μου το έχεις πει. Πούλμαν έπεσε σε χαράδρα λίγο έξω από τη Μακρακόμη. Ευτυχώς και οι 80 επιβάτες είναι όλοι σόοι. Από γάμο γύριζαν. Γιατί από γάμο? Σόοι ήταν, πήγαν στο γάμο και γύριζαν όλοι μαζί. Και άντε και αντίο. Ένα σου λέω μόνο. Ο πρώτος άνθρωπος που ταξίδευε στο διάστημα ήτανε Πόντιος. Ρώσος ήτανε. Ναι, αλλά ποντιακής καταγωγής. Ρωσοπόντιος.